Πω, τι γαμίσαμε ρε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, ποιοι είναι αυτοί? Okay. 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 You go make me. 1, 2, 3. Oh, okay. Okay. Άλλες. Κουβάλα. Κουφάλες μεσολογγίτες γαμάτε.
Ναι, αυτό είναι vibe εδώ ρε μαλάκα. Πόσο ξέρεις. Ο Χάμπς δεν σηκώθηκε ακόμα, μαλάκα. Ναι, το ξυπνήσαμε. Και το πάω πάλι, Άλλη μια μέρα έπρεπε, ξέρω εγώ 2. Αυτό το δοκιμό ήταν από τις 10. Έχω κλείσει τέτοιο. Με το που σηκώθηκα με βάλανε να μαζεύω. Του χρόνου ξανά. Ξανά, σίγουρα. Ωραία ήταν και φέτος. Εκδρομούλα, χαλαρά εδώ στη φύση. Καύλα, Γάμο. Και του χρόνου εννοείται ρε φίλε. Το κάνουμε τετραήμερο. Πάμε μέσα, ναι. Για πείτε ρε μαλάκες, πότε ξεκινήσατε αυτή τη φάση, εδώ στη Λίμνη? Πριν 4 χρόνια έγινε αυτό. Ήρθαμε για πλάκα μια φορά και μετά από τότε ερχόμαστε, είπαμε να ερχόμαστε κάθε χρόνο. Οι πρώτοι που σκάσατε στη Λίμνη ποιοι ήσασταν? Εγώ, ο Τζόνι και ο Άντρης. Εγώ είμαι ο Νικόλας. Οκ. Τζόνι. Ο Τζόνι είναι εκεί, εδώ ο Θωμάς. Θωμάς. Ωραίος. Γιανναράς. Εδώ Τζόνι. Γαμάει ο Τζόνι. Θυμάσαι. Τίποτα, μέσω γνωριμιών, ρε φίλε, όποιον ξέραμε, χαλούσαμε. Είπα στο Hub, είπα στο Γεργάρα, αλλά φέτος δεν ήρθε μαζί με τον Μίτσο. Σε εσάς, ο Άντι σε σένα, στον Ερίκο Άντι και μαζευτήκαμε σιγά σιγά. Του χρόνου περισσότεροι. Και εσείς από τους 4 που ξεκινήσατε τη φάση εδώ. Ξέρω εγώ που. Εσύ το πες εμένα και στον Ερίκο. Ο Γιάννης είπε στο Hubs, ναι. Εγώ μόνο δεν είπα κανέναν τίποτα. Εσύ τίποτα πουθενά μωρή κουφάλα. Εγώ δεν είπα κανέναν τίποτα. Το δεν στη μάνα μου εδώ. Σου άρεσε? Αυτό ξέρουμε ρε μαλάκα. Φασάρα για λίγους, ωραίο φθινοπορεινό. Φίλε, εμένα πρώτη φορά και είναι τούμπανο. Είδανε ό,τι πρέπει. Και το ride ωραίο και οι βόλτες. Υγρασία είχε καθόλου. Γαμήθηκα. Γαμηθήκαμε. Ούτε Ευαγγελία. κορίτσι της παρέας. στη φύση. Όλα τα έχει εδώ. Όλα σε ένα μέρος. Πολύ ωραία φάση. Πρώτη φορά έρθεις εσύ φέτος, Ναι, θερμοσολογίτες. Αυτοί το ξεκινήσαν οι κουφάλες. Κουφάλες, ναι. Κρύωσες καθόλου το βράδυ? Το δάγκωσα. Καθόλου. Σόγιασα. Ωραίος. Δίκαιο μου.